αρχαιότητα του ελληνικού ανθρωποκεντρισμού και σε αντίθεση με τον παγκόσμιο θεοκρατισμό, οι οργανωμένοι Ολυμπιακοί Αγώνες ήταν οι σημαντικότεροι από όλους τους ελληνικούς και παγκόσμιους αγώνες. Παράλληλα, ήταν η σπουδαιότερη αθλητική και θρησκευτική γιορτή προς τιμήν του Δία. Πέραν όμως του αθλητικού και θρησκευτικού χαρακτήρα τους, οι αγώνες είχαν και πολιτικό περιεχόμενο. Και τούτο γιατί κατά τη διάρκεια τους οργανώνονταν και πολιτικές συζητήσεις κατά χρόνο στα τρία ιερά της αρχαίας Ελλάδος, δηλαδή τους Δελφούς, τον Ισθμό και την Εμαία, και κάθε τέταρτο χρόνο στην Ολυμπία. Με τον τρόπο αυτό οι Έλληνες έκαναν πολιτική και διπλωματία. Η φήμη του ιερού της Ολυμπίας διαδόθηκε σε ολόκληρο τον τότε ελληνικό κόσμο και γνώρισε μεγάλη ακμή ως πανελλήνιο κέντρο, στο οποίο οι Έλληνες είχαν την ευκαιρία να επικοινωνήσουν μεταξύ τους, να ανταλλάξουν ιδέες, να διαμορφώσουν απόψεις, να διδάξουν και να διδαχθούν. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες ανέδειξαν την εθνική, πολιτισμική και πνευματική ενότητα των αρχαίων Ελλήνων. Κατά τη διάρκεια των αγώνων έπαβαν οι εχθροπραξίες, εξυψώνοντάς τους σε σύμβολο πανελλήνιας ειρήνης και ενότητας. Στην ιστορική εξέλιξη της ανθρωπότητας, οι Ολυμπιακοί Αγώνες διοργανώθηκαν για πρώτη φορά το 776 π.Χ. στην αρχαία Ολυμπία και πραγματοποιούνταν κάθε 4 χρόνια τους θερινούς μήνες Ιούλιο και Αύγουστο. Διαρκούσαν 5 ημέρες και περιελάμβαναν τα εξής αγωνίσματα: αγώνες δρόμου, πάλι, πυγμαχία, παγκράτιο, αρματοδρομίες και το πένταθλο, το οποίο αποτελούνταν από τα αθλήματα αγώνας δρόμου, άλμα, πάλι, δισκοβολία και ακοντισμός. Διεξάγονταν στο στάδιο, την παλέστρα και τον υπόδρομο, μπροστά σε χιλιάδες θεατές από όλες τις πόλεις του γνωστού ελληνικού κόσμου. Οι νικητές βραβεύονταν με ένα στεφάνι εμβελιάς, τον κόκκινο, και απολάμβαναν ιδιαίτερες τιμές από την πατρίδα τους. Όσοι συμμετείχαν ακολουθούσαν κοινούς αθλητικούς κανόνες που είχαν καθιερωθεί για τη διεξαγωγή των αγώνων. Καταργήθηκαν το 393 μετά Χριστό με διάταγμα του αυτοκράτορο Θεοδοσίου, όταν το Βυζαντινό κράτος βρισκόταν στο αποκορύφωμα του θεοκρατισμού. Έτσι, ένας ολόκληρος αθλητικός πολιτισμός του ελληνικού ανθρωποκεντρικού κινήματος με τις προεκτάσεις του, που διήρκησε 1169 έτη, αφανίστηκε. Το 1896 αναβιώνουν στην Αθήνα οι Ολυμπιακοί Αγώνες μόνο ως προς το αθλητικό μέρος τους με την μορφή διεθνών Ολυμπιακών Αγώνων, ύστερα από ενέργειες του Δημήτρη Βικέλα και του Πιέρ ντε Κουπερτέ. Στους πρώτους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες, οι οποίοι πραγματοποιήθηκαν με ιδιαίτερη λαμπρότητα στο Παναθηναϊκό Στάδιο της Αθήνας, έλαβαν μέρος 295 αθλητές από 15 χώρες. Τα αθλήματα που συμπεριλήφθηκαν στο αγωνιστικό μέρος προέρχονταν τόσο από τους αρχαίους Ολυμπιακούς Αγώνες, όσο και από τον τότε σύγχρονο αθλητισμό. Έτσι, με τα νέα αγωνιστικά δεδομένα, το Ολυμπιακό πνεύμα, το πνεύμα της ευγενούς άμυνας, της ειρήνης και του ανθρωποκεντρισμού, δεν έμεινε στη γενέτειρά του την Ελλάδα, αλλά διαδόθηκε σε όλο τον κόσμο. Το 1936 καθιερώθηκε τελετή αφής της Ολυμπιακής Φλόγας στην Ολυμπία και η μεταφορά της στο στάδιο τέλεσης των αγώνων μέσω λαμπαδιδρομιών.
Με την αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων παρατηρήθηκε ένας συνεχής εκμοντερνισμός των αθλημάτων, γεγονός που τους απομάκρυνε σταδιακά από την Ολυμπιακή αθλητική παράδοση. Παράλληλα, σημαντικές είναι οι οικονομικές, κοινωνικές και έμεσα οι πολιτικές διαστάσεις που έλαβαν στο πέρασμα του χρόνου. Στα 100 και πλέον χρόνια της ύπαρξής τους, γιγαντώνονται σταδιακά και εξελίσσονται ακολουθώντας τη δυναμική ανάπτυξη του αθλητισμού και των κοινωνικο-οικονομικών και πολιτικών συνθηκών στη σύγχρονη εποχή. Με τον τρόπο αυτό, οι Ολυμπιακοί Αγώνες έχουν αναχθεί στο σημαντικότερο αθλητικό γεγονός της ανθρωπότητας, στους οποίους συμμετέχουν χιλιάδες αθλητές από όλα σχεδόν τα κράτη του κόσμου και τους παρακολουθούν δισεκατομμύρια τηλεθεατές. Ωστόσο, η εξέλιξη, η γιγάντωση και η εμπορευματοποίηση των σύγχρονων διεθνών Ολυμπιακών Αγώνων πραγματοποιείται σε βάρος του Ολυμπιακού ιδεώδους. Έχουμε πλέον απομακρυνθεί από το Ολυμπιακό ιδεώδες. Έχουμε χάσει τις αξίες της παράδοσης. Για τους λόγους που προαναφέρθηκαν, ο υπογράφων καθηγητής και 92 πρωτοετής φοιτητές του Παιδαγωγικού Τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Πατρών που συνυπέγραψαν το παρόν κείμενο, προτείνουν την αναβίωση της κλασικής Ολυμπιάδας στην Ολυμπία. Θεωρούμε ότι οι σύγχρονοι Ολυμπιακοί Αγώνες μπορούν να αποκτήσουν διαχρονικά μια πιο υγιή αξιακή βάση αν τους ξανασυνδέσουμε με την παράδοση των 1196 ετών. Ως αντιστάθμισμα της εξέλιξής τους μπορεί να αποτελέσει η διοργάνωση της κλασικής Ολυμπιάδας στην Ολυμπία με τους εξής στόχους. Πρώτον, να προβάλλει το αυθεντικό Ολυμπιακό ιδεώδες. Δεύτερον, να συμβάλλει στη δημιουργία του μέτρου του Ολυμπιακού ιδεώδους. Τρίτον, να αποτελεί αξιακό αντιστάθμισμα στη γενική εξέλιξη των σύγχρονων διεθνών Ολυμπιακών Αγώνων. Και τέταρτον, να αποτελεί διαδικασία προπομπό για τη διοργάνωση των σύγχρονων διεθνών Ολυμπιακών Αγώνων. Φιλοδοξία μας είναι η κλασική Ολυμπιάδα να αποτελέσει το μέτρο των ηθικών αξιών και της ανατροφοδότησης του Ολυμπιακού πνεύματος στους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες. Όπως είδαμε, στους Ολυμπιακούς Αγώνες της αρχαιότητας πραγματοποιούνταν τριών ειδών εκδηλώσεις: αθλητικές, πολιτικές και θρησκευτικές. Με τα σημερινά παγκοσμιοποιημένα δεδομένα, η αναβίωση του αγωνιστικού μέρους της κλασικής Ολυμπιάδας οφείλει να συνοδεύεται και από την πραγματοποίηση αντίστοιχων πολιτικών και πολιτιστικών εκδηλώσεων. Το αγωνιστικό μέρος της κλασικής Ολυμπιάδας θα περιλαμβάνει τα αγωνίσματα των κλασικών χρόνων που προαναφέρθηκαν και των μαραθώνων. Στην αναβιωμένη πια κλασική Ολυμπιάδα, σε αντίθεση με την αρχαία εποχή, θα έχουν δικαίωμα συμμετοχής αθλητές από όλον τον κόσμο, τόσο άνδρες όσο και γυναίκες. Πριν την έναρξη της κλασικής Ολυμπιάδας, θα γίνεται η τελετή αφής της Ολυμπιακής φλόγας στο στάδιο της Ολυμπίας, όπου θα καίει καθ' όλη τη διάρκεια των αγώνων. Η φλόγα θα μεταφέρεται μέσω λάμπαδρομιών σε όλα τα αρχαία στάδια, παλέστρες και υποδρόμους της σημερινής Ελλάδας, π.χ. Μεσίνη, Ρόδος, Δελφή, Δοδόνιο, Ίστμια, Φίλιππη και άλλα, και σε περιοχές εκτός Ελλάδος, όπου υπάρχει αντίστοιχη υποδομή από την εποχή του κλασικού ελληνισμού, κάτω Ιταλία, Μικρά Ασία, Αίγυπτος κλπ., στα οποία θα πραγματοποιούνται οι προκριματικοί αγώνες με τη σύμφωνη γνώμη των αντίστοιχων χωρών. Οι τελικοί αγώνες θα πραγματοποιούνται στην Ολυμπία ακολουθώντας το τελετουργικό της κλασικής εποχής. Με την ανακήρυξη των νικητών θα γίνεται η στεφάνωσή τους με το κότινο
και θα τους χορηγούνται αναμνηστικά μετάλλια. Οι πολιτικές εκδηλώσεις θα είναι συναντήσεις με συμμετοχή από όλο τον κόσμο, που θα στοχεύουν στην άσκηση παγκόσμιας διπλωματίας και τη διαμόρφωση στρατηγικών για τη λειτουργία και τον εκδημοκρατισμό των πολιτικών συστημάτων, τη διατήρηση και ανάπτυξη της παγκόσμιας ειρήνης και του ανθρωποκεντρισμού. Από την άλλη πλευρά, οι πολιτιστικές εκδηλώσεις θα είναι ένα διεθνές αντάμωμα όλων των πολιτισμικών αποχρώσεων της σημερινής παγκοσμιοποιημένης κοινωνίας. Τόσο οι πολιτικές όσο και οι πολιτιστικές εκδηλώσεις θα πραγματοποιούνται στα αρχαία θέατρα της Ελλάδος και των άλλων χωρών όπου υπάρχουν αντίστοιχες υποδομές από την αρχαιότητα υπό την αιγίδα των δήμων όπου ανήκουν τα θέατρα και σε συνεργασία με τα κινήματα εθελοντισμού. Τα κλασικά ανοιχτά θέατρα του ελλαδικού χώρου που μπορούν να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις των εκδηλώσεων και να χρησιμοποιηθούν για την πραγματοποίησή τους είναι μεταξύ άλλων της Επιδαύρου, της Δοδόνης, το Ηρώδειο, της Ήλιδας, της Μεσσήνης, της Νικόπολης, των Φιλίππων, των Δελφών, της Πάτρας και άλλα. Η τέλεση της κλασικής Ολυμπιάδας θα προηγείται των σύγχρονων διεθνών Ολυμπιακών Αγώνων και θα προκύπτει από την ημερομηνία τέλεσής τους. Κατά την τελετή λήξης, η Ολυμπιακή φλόγα θα παραδίδεται στον εκάστοτε εκπρόσωπο της χώρας και της πόλης που θα φιλοξενήσει τους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες σύμφωνα με το υπάρχον τελετουργικό για να ξεκινήσει το μακρύ ταξίδι της στην ανθρωπότητα.